Γεια σας αγαπητοί φίλοι της εκπομπής και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα σκληρά debate. Σήμερα έχουμε ένα από τα σκληρότερα όλων. Πίτσα εναντίον μπέργκερ. Έχουμε στο στούντιο μαζί μας δύο ανθρώπους που ο καθένας από το δικό του μετερίζει, μάχεται στεναρά ώστε να πείσει τον κόσμο ότι η δική του προτίμηση είναι η καλύτερη. Ποια θα κερδίσει? Στα αριστερά μου η Φωτεινή, μεγάλη υπέρμαχος της πίτσας. Και στα δεξιά μου, ο Πάρης, ακλόνητος υποστηρικτής του μπέργκερ. Θα μας παραθέσουν με ψυχραιμία τα επιχειρήματά τους για το αγαπημένο τους comfort food. And Για αρχή είναι αυτά το νούμερο, είναι όλο δικό μου. Σας παρακαλώ, όχι όλοι μαζί, λίγο πολιτισμός. Δεν υπάρχει πολιτισμός όταν μιλάμε για φαγητό, έτσι. Παρακαλώ κύριε Πάρη, ξεκινήστε. Κύριε. Κοίτα εδώ κλάση, κοίτα ομορφιά. Το μπέργκερ απευθύνεται σε όλους. Είναι λαϊκό και συνάμα κυριλέ. Ενώ η πίτσα απευθύνεται στους εστέτ. Τη βρίσκεις παντού. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Το μπέργκερ έχει 1000 τρόπους μαγειρέματος. Ξεροψημένο, rare, medium. Παρακαλώ, ας ηρεμήσουμε λίγο. Medium είναι αυτό που θα φορέσει ποτέ αν έχεις να τρως χιλιάδες μπέργκερς. Η πίτσα είναι elegant και μπορεί να είναι και διαιτητική. Τι, θα μου πεις εσύ για τα κιλά μου, εμένα, εγώ που ήμουν μοντέλο του Τσαχούρη. Ποιο Τσαχούρης, γελάω! Είσαι κατάπτυστη, ισχυρογνώμων και πιτσολάγνα. Και εσείς δεν μπεργκερομανείς, διπρόσωπος και εκπρόσωπος και αντιπρόσωπος. Παιδιά, Είμαι περήφανα των μπέργκερς. Δεν περιγράφω άλλο. όχι, Σας παρακαλώ. Όχι, μην είναι αυτό. Έλα, εδώ σε ηρεμήσουμε, παιδιά. Αυτά. Άσε τώρα που θα μας πει. Ναι, τα η μάθαμε, τυχαία. τα μάθαμε. Τυχαία. Ας ηρεμήσουμε λίγο, παιδιά, ας ηρεμήσουμε. Έλα, Πάρη, κάθισε. Γυρίζει τώρα, γυρίζει. Κάθισε, παιδιά, όπως Γυρίζει. καταλαβαίνετε, συμβαίνουν αυτά Τον στις κάθε άχρηστο. εκπομπές. Τον κάθε. Όποιος δεν ξέρει να φέρεται, κάνει αυτά απολύτιστος. Ακούγομαι. Και στην τελική, στην πίτσα, κάνω πάνω ό,τι γουστάρω. Βάζω πάνω από κρεμμύδι και ελιές μέχρι σουτζούκι και καπνιστό χοιρινό. Και το μπέργκερ έχει επιλογές. Δες εδώ μαγεία. Ουοπ, τυχαία έχω φέρει μαζί μου ένα μπέργκερ με κοτομπουκές. Συν ότι το μπέργκερ συνοδεύεται και με πατάτες άμα θες και σαλτσούλα να βουτάς και είσαι υπεράρχοντας. Όπα όμως, ξεχνάς το πιο σημαντικό. Η πίτσα τρώγεται και κρύα. Άντε να σε δω να φας μπέργκερ κρύο, εκεί να σε δω. Σωστό επιχείρημα. Μια χαρά τρώγεται. Κολονό. Η πίτσα τρώγεται και για πρωινό. Έχεις φάει ποτέ εσύ μπέργκερ για πρωινό? Φυσικά και τρώω. Όταν γυρνάω από τα πάρτι, πρωί είναι. Πρωί δεν είναι, πρωί είναι. Η πίτσα είναι κοινωνικό φαγητό. Το μοιράζεσαι με άλλους. Περνάς όμορφα. Έχεις δει ποτέ μπέργκερ να το τρώνε σε πάρτι? Μα αυτή είναι η μαγεία του μπέργκερ. Ότι είναι όλο δικό μου. Δεν χρειάζεται να το μοιραστώ με φίλους. Ναι, γιατί δεν έχεις φίλους, τόσο το μίσταρος που είσαι. Και εσύ δεν έχεις αξιοπρέπεια. Αποφύγεις οποιοδήποτε να σου τρώει την μπουκιά. Όχι, δεν είναι σου γίνεται. Ηρεμήστε, παιδιά, ηρεμήστε. Πρόσεχε πως μιλάς που θα με πεις με ένα βόδι. Γουρούνα! Πάψε να μιλάς παλιοκατσίκα. Εγώ κατσίκα, άμορη φοράδα. Μην μου μιλάς έτσι φώκια. Δεν μας παρατάς μουλάρα. Άστε ζώα. Θα το λύσουμε αλλιώς. Με μία γευστική δοκιμή. Θα δοκιμάσει ο καθένας το πιάτο του άλλου. Άντε καλά. Άντε. Για να δούμε. Δυνατό. Λοιπόν, δεν έχεις ιδέα. Η πίτσα είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει έξω. Είναι το καλύτερο φαγητό όλο τον Μια κόσμο. πίτσα ρε, εδώ μπέργκερ πατατούλα. Τόσα υλικά εκεί πάνω. Είναι ό,τι καλύτερο ever. Τέσσερα. Μου έλεγες ό,τι να είναι. Δεν έξω τι σου γίνεται. Άσε που θα μας πεις τώρα για την πίτσα. Πάρε και αυτό. Μόνο μια γεύση πήραμε. Δηλαδή δεν έχει κι άλλες πίτσες. Και ο μπέργκερ με 4 που μου λέει. Δεν θα φάω τίποτα. Άσε μας και εσύ. Μόνο για μένα. Όσο θες, εδώ πίτσα μόνο. Πίτσα μόνο. Ο μόνος λόγος που αξίζει να λερωθείς. Νερό όσο θες, έτσι και να δεν βλεπόσουνα. Ακολουθήστε μας και για τα επόμενα επεισόδια όπου απλοί καθημερινοί άνθρωποι χάνουν την αξιοπρέπειά τους όταν πρόκειται για το αγαπημένο τους φαγητό. Καλό σας βράδυ! Και εσύ δεν έχεις αξιοπρέπεια. Medium είναι αυτό που δεν θα φορέσει ποτέ άμα τρως. Medium είναι αυτό που δεν... Medium είναι αυτό που δεν θα βάλεις ποτέ αν σε... Medium είναι αυτό που δεν θα βάλεις... Δεν μπορούμε να κάνω.